Παρακαλώ τον στρατηγό μας, τον κύριο Παντελή Μαυροδόπουλο, να έρθει στο πόντιο μου. Ο αντιστράτηγος εν αποστρατεία, επίτυπος διευθυντής του πυροβολικού, του Γενικού Επιτελείου Στρατού και επίτιμος πρόεδρος της Ενώσεως Αποστράτων Στρατού Ξηράς, κύριος Μαυροδόπουλος. May I translate, Lieutenant General and Honorary Chief of Greek Artillery of the Hellenic Army, of the General Staff, His Honorary Chairman of the Board of Army Retirement Officers Association. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, αγαπητές κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη εκτίμηση και σεβασμό έλαβα θέση ως ομιλητού στο 8ο Διεθνές Φόρουμ Χιουμάνιτας, αναλαμβάνοντας τη διαχείριση του θέματος της παγκόσμιας μετανάστευσης με έντονο σκεπτικισμό, παρουσιάζοντας το εκλεκτό κοινό αυτής της αιθούσης τεκμηριωμένο επιστημονικά στοιχεία, των οποίων η χρήση αφορά την προσωπική σας κριτική άποψη. Στατιστικά στοιχεία. Σύμφωνα με στοιχεία του 2013, 232 εκατομμύρια άτομα ζούσαν εκτός των χωρών τους και 700 εκατομμύρια άτομα μετανάστευσαν στην ίδια τους τη χώρα. Οι μεγαλύτερες παγκόσμιες μεταναστευτικές ροές έχουν συμβεί από το Μεξικό στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, 12,2 εκατομμύρια, από την Ουκρανία στη Ρωσία, 3,7 εκατομμύρια και αντίστροφα 3,5 εκατομμύρια από την Ουκρανία στη Ρωσία και από τη Γερμανία στις Ηνωμένες Πολιτείες 1,3 εκατομμύρια. Δεν ξέρουμε περίπου τον αριθμό, αλλά εκτιμούνται 4 εκατομμύρια οι Σύριοι πρόσφυγες που έχουν φύγει από την έναρξη των επιχειρήσεων σε άλλες χώρες. Οι περισσότεροι μετανάστες ζουν στην Ευρώπη, 72 εκατομμύρια. Ακολουθεί η Ασία, 71 εκατομμύρια και η Βόρειος Αμερική, 53 εκατομμύρια. Η Ελλάδα, σύμφωνα με την απογραφή του 2011, από σύνολο πληθυσμού 11 εκατομμύρια περίπου, είχε 200.000 πολίτες από την Ευρωπαϊκή Ένωση και 708.000 από άλλες χώρες. Τι λέει τώρα η Διεθνής Αμνηστία? Η Διεθνής Αμνηστία ισχυρίζεται ότι οι μετανάστες συχνά στοχοποιούνται από πολιτικούς ή μέσα μαζικής ενημερώσεως ως λάθρομετανάστες ή παράνομοι μετανάστες ή ακόμη και εισβολείς, οι οποίοι εκμεταλλεύονται τη γενεοδορία των χωρών υποδοχής. Αυτό δημιουργεί την εντύπωση ότι οι μετανάστες δεν έχουν απολύτως κανένα δικαίωμα και οδηγεί στην άποψη περί ρατσισμού και διάκρισης. Η Διεθνής Αμνηστία επιθυμεί να αποδομήσει αυτούς τους μύθους, εστιάζοντας μόνο στα θετικά στοιχεία της μεταναστεύσεως, που οι μετανάστες βασικά μεταφέρουν μαζί τους από τις χώρες τους, μεταφέροντας δεξιότητες, πόρους και τη διαφορετικότητα. Εργάζεται επίσης για την προστασία των πιο ευαλώτων μεταναστών από την εκμετάλλευση και την ικανοποίησή τους από τους εργοδότες και τους διακηρυτές αυτών, χωρίς να διεισδύσει η Διεθνής Αμνηστία στο εσωτερικό μηχανισμό λειτουργίας μια μειχτής κοινωνίας αποτελωμένης από γεγενείς και μετανάστες. Τι λέει η Παγκόσμια Τράπεζα? Η Παγκόσμια Τράπεζα, για τους δικούς της λόγους, αντιμετωπίζει θετικά τη μετανάστευση, επειδή οι εργαζόμενοι δύναται να μετακινηθούν σε χώρες όπου είναι περισσότερο παραγωγικοί. Τα δε εμβάσματά τους προς τις πατρίδες τους το 2013 υπολογίζονται 542 δισεκατομμύρια δολάρια και ανέρχονται σε 3 φορές περισσότερο από ό,τι οι ίδιες οι χώρες ξοδεύουν στο εσωτερικό τους. Εδώ κάνω μια παρένθεση και λέω ότι, δεν το ανέφερα γιατί λόγω χρόνου, ότι 37 δισεκατομμύρια δολάρια πήραν προμήθεια οι εταιρείες που μεταφέρουν χρήματα από τις χώρες που ζουν οι μετανάστες στις πατρίδες τους. Καταλαβαίνετε πόσα παίζονται σε αιτήσια βάση για τη μεταφορά μόνο των χρημάτων. Εδώ επιτρέψτε μου να αναφέρω μερικούς ορισμούς πολύ γνωστούς στους περισσότερους εξημών για να κατανοήσουμε καλύτερα το πρόβλημα. Τι θεωρείται πρόσφυγας? Πρόσφυγας θεωρείται ένας άνθρωπος που αναγκάζεται να εγκαταλείψει τη χώρα του εξαιτίας πολιτικής, εθνικής, φυλετικής, θρησκευτικής διώξεως,
ή ανήκει σε μια ιδιαίτερη κοινωνική ομάδα η οποία διώκεται. Πρόσφυγας είναι επίσης όποιος κινδυνεύει στη χώρα του λόγω πολέμου ή γενικευμένης βίας. Οι πρόσφυγες προστατεύονται από τη Σύμβαση της Γενέβης το 1951 και από, διεθνείς ευρωπαϊκές συμφωνίες και εθνικούς νόμους. Δικαιούνται να ζητούν άσυλο με βάση την αρχή της Οικουμενικής Διακηρύξεως περί ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τι είναι μετανάστης? Μετανάστης είναι αυτός που ουσιαστικά πήρε μόνος του την απόφαση να φύγει από την πατρίδα του, προσπαθώντας να βρει εργασία και καλύτερες συνθήκες διαβιώσεως σε μία ξένη χώρα. Το κάναν ήδη πρόσφατα 500.000 Έλληνες νεαροί. Λάθρο μετανάστης. Ως προσδιοριστικός όρος δεν είναι σαφής γραπτά νομικά. Παραπέμπει σε κάποια παρανομία. Αλλά ο νόμος 3386 του 2005 της πατρίδος μας σιωπά ως προς το πώς ορίζεται η συγκεκριμένη παρανομία. Πρόκειται για όρο όχι μόνο τεχνικά ασαφή, αλλά ανάλογο με το πλαίσιο της χρήσεώς του, που δύνατε να αποτελέσει και προσβολή της προσωπικότητας του άλλου, εκλαμβανόμενος ως εξύβριση. Ποιος είναι ο ετών άσυλο? Είναι ένα άτομο το οποίο έχει υποβάλει αίτηση να παραμείνει σε άλλη χώρα, αλλά δεν έχει αναγνωριστεί ως πρόσφυγας ακόμα. Παγκόσμια συνοχή είναι μια σύνθετη κατάσταση και εκφράζει τον βαθμό και την ποιότητα της έντασης των σχέσεων που υπάρχουν μεταξύ κρατών, κοινωνιών, μεταξύ οργανωμένων επιστημονικών, πνευματικών και άλλων ομάδων. Στη θετική της εξήγηση αποτυπώνει έναν υψηλό βαθμό συνέργειας μεταξύ κρατών, διεθνών οργανισμών, συμμαχιών και άλλων φορέων. Και αφορά μια κατάσταση καλής λειτουργίας της κοινωνίας των εθνών με εμφανείς εκφράσεις κοινωνικής αλληλεγγύης. Στην αρνητική εξήγηση αποτυπώνει τις φανερές ή κρυφές αιτίες με βάση την απέτηση ξεχωριστών συμφερόντων μεταξύ δύο διαφορετικών μερών, τα οποία δημιουργούν αντιπαραθέσεις, εκθρότητες και πολεμικές σειράξεις. Αίτια δημιουργίας κυμάτων μεταναστεύσεως και προσφυγιάς. Τις τελευταίες δεκαετίες συνέβησαν ανεπάλληλα δραματικά γεγονότα, κυρίως σειράξεις, εξεγέρσεις στον ευρύ χώρο της Μέσης Ανατολής, της χώρας Βορείου Αφρικής και όχι μόνο, οι οποίες προκάλεσαν μεγάλα μεταναστευτικά κύματα. Περιληπτικά μπορούμε να αναφερθούμε στην Αραβική Άνοιξη, που έλαβε το όνομά της από ένα κύμα διαδηλώσεων και διαμαρτυριών στη Μέση Ανατολή και στη Βόρειο Αφρική και η οποία εκδηλώθηκε στις 18 Δεκεμβρίου του 2010 στην Τουνησία. Ακολούθησαν εξεγέρσεις στην Αίγυπτο, στη Λιβύη, στο Μπαχρέιν, στη Συρία, στην Ιεμένη. Ακολούθησαν μεγάλες διαδηλώσεις στην Αλγερία, στο Ιράν, στο Ιράκ, Ιορδανία, Μαρόκο και Ομάν. Ενώ μικρότερες οργανωμένες διαμαρτυρίες έλαβαν χώρα σε Τζιμπουτί, Κουβέιτ, Λίβανο, Μαυριτανία, Σαουδική Αραβία και Σουδάν. Κοινό γνώρισμα των διαδηλώσεων ήταν οι μαζικές διαμαρτυρίες, οι απεργίες και οι πορείες λόγω των κυβερνητικών καταπιέσεων και της λογοκρισίας. Κύριο σύνθημα των διαδηλωτών του αραβικού κόσμου ήταν «Ο λαός θέλει να πέσει το καθεστώς». Τα βαθύτερα αιτία όμως. Μετά την κατάρρευση του υπαρκτού σοσιαλισμού, έχουμε σημαντικές μεταβολές στις χώρες του πλανήτη. Ο κόσμος έγινε πιο περίπλοκος, πιο επικίνδυνος, με παλιές και νέες συγκρούσεις, όπως η τελευταία κρίση στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, όπου διαμορφώνεται από γεωπολιτικά συμφέροντα, δράσεις, συνέργειες ή αντιπαραθέσεις υψηλού βαθμού. Τεράστιο ενδιαφέρον παρουσιάζει τελευταία η εξέλιξη της αντιπαραθέσεως των δύο μεγάλων δυνάμεων, Ηνωμένων Πολιτειών και Ρωσικής Ομοσπονδίας, στη Μέση Ανατολή και τον αραβικό κόσμο, η οποία θα δρομολογεί τις γεωπολιτικές εξελίξεις για μια μεγάλη χρονική περίοδο από εδώ και πέρα. Η ριζική αλλαγή του κόσμου και ο επιταχυνόμενος ρυθμός των συνεχών
πολιτικών μεταμορφώσεων μιας which will guide the geopolitical analysis and developments for a long period. Ένα νέο συνεχώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον γεωπολιτικό διαμορφώνεται σε παγκόσμια κλίμακα. The radical change in the world and the accelerating pace of ongoing political transformations πριν από 25 χρόνια με τις βελούδινες επαναστάσεις συνεχίστηκαν με τη Βαλκανική κρίση, τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, τον πρώτο και δεύτερο πόλεμο στον κόλπο του Μεξικού με τον Ιράκ, την επανάσταση του Γιασελιού στην Ισία, την εξέγερση στην πλατεία Ταχρίρ στην Αίγυπτο και τους πολέμους σε Ουκρανία και Συρία. Η Αραβική Άνοιξη που χαιρετίστηκε με ευάθυνση της δημοκρατίας και της κοινωνίας των πολιτών στις χώρες αυτές αποδείχθηκε αραβικός χειμώνας. Ο Αμερικανός πρόεδρος Μπαράκ Ομπάμα υποτίμησε την ιδέα ότι η Ρωσία θα μπορούσε να αμφισβητήσει την Αμερικανική ηγεσία στη Μέση Ανατολή. Συμπεράσματα. Οι δημογραφικές πιέσεις και ο αλόγιστος υπεριαλισμός των μεγιστάνων της παγκοσμιοποίησης προωθούν σε τεράστια μεγέθη τις μεταναστευτικές ροές εκτός συνόρων για τις επόμενες δεκαετίες. Οι διασυνοριακές κρίσεις απαιτούν διασυνοριακές λύσεις που όμως δεν υπάρχουν. Ο με αυξητικές τάσεις αριθμός των προσφύγων τα τελευταία χρόνια έχει φτάσει στα όρια που δεν συναντήσαμε στις παρελθούσες δεκαετίες. Σύμφωνα με επιστημονικές έρευνες και αναλύσεις, οι ελεγχόμενοι και στοχευμένη μετανάστευση μπορεί με σωστή πολιτική κρίση να έχει στο σύνολό της μια θετική οικονομική εξέλιξη τόσο για τους μετανάστες όσο και για τις χώρες που υποδέχονται ή τους στέλνουν. Ισχυρίζονται ακόμη οι μέντορες των τραπεζιτικών συμφερόντων ότι οι μετανάστες δύναται να ενισχύσουν το εργατικό δυναμικό μιας χώρας, να προωθήσουν τις επενδύσεις και να αυξήσουν την ανάπτυξη των χωρών που υποδέχονται. Η άλλη μεριά, οι αντίθετες απόψεις. Προκαταρκτικοί υπολογισμοί του ΔΝΤ δείχνουν μια μικρή θετική ενίσχυση της ανάπτυξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς να επισημαίνουν και να αναλύουν τα μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα αποτελέσματα της μετανάστευσης σε επίπεδο συνοχής κοινωνίας. Αν ρίξουμε μια ματιά σήμερα στις χώρες που άνοιξαν αλόγιστα τις πύλες τους, τα μεταναστευτικά κύματα που εισέβαλαν, εδραιώθηκαν και απετέλεσαν κομμάτια εντός εισαγωγικών ξένα μέσα στα σώματα των κοινωνιών τους, π.χ. στη ΣΥΠΑ και στη Γαλλία, θα παρατηρήσουμε ότι η συσσόρευση των οικονομικών και κοινωνικών και θρησκευτικών προβλημάτων, προπάντων δε της ατομικής ασφάλειας των πολιτών, τους είναι αποτέλεσμα μιας υφισταμένης εξέγερσης των προσφυγικών ρευμάτων που τα τελευταία 50 χρόνια εισήλθανε στα χώματά τους και αλλίωσαν το κοινωνικό και πολιτικό επίπεδο. Τα ερωτήματα που προκύπτουν είναι τραπεζιτικά συμφέροντα ή κοινωνικό συμφέρον, θρησκευτική ενότηση των κοινωνιών ή μίξη θρησκειών και εξόφθαλμες συνθετικές τάσεις, εθνική ομοψυχία σε επίπεδο φυλής και κράτους ή ενοποίηση πολιτών σε ενιαίες κοινωνίες διαφορετικού χρώματος, διαφορετικής πίστης και διαφορετικού πολιτιστικού επίπεδου. Επιχειρησιακές ακόμα και οικογενειακές συμμαχίες εντός ίδιας χώρας, ίσων και ομοίων πολιτών ή προσπάθεια ενοποίησης ανθρώπων διαφορετικών φυλών, τρόπου σκέψεως και κουλτούρας προκειμένου να συμβάλλουν στην αποκοινού κυνήγης πρόοδου. Μήπως οι μεγάλοι τραπεζίτες που επιδιώκουν την παγκοσμιοποίηση τάχα για το καλό το συνόλο, αντί να βάζουν τα κράτη της λαού της Ευρώπης και της Αμερικής να ξοδεύουν αλόγιστα ποσά για την ενοποίησή τους, με τις μετανάστες που κατέπτυξαν πόλεις και μεγαλοπόλεις, δαπανούσαν τα ίδια χρήματα στις ίδιες χώρες των μεταναστών πριν γίνουν μετανάστες, για να εκπαιδευτούν, να προοδεύσουν και να προκόψουν στα ίδια τα κόμματα που γεννήθηκαν και βίωναν από αιώνες πριν. Μήπως πρέπει επιτέλους
να σταματήσουν τις δημιουργίες ζωνών πολέμου στις χώρες της Μέσης Ανατολής, της Ασίας και της Αφρικής, κυριολογικότερο βασικά, που σκόπιμα δημιουργούνται αφενός μεν για την εξυπηρέτηση των γεωπολιτικών συμφυρώτων των υπερδυνάμεων, αφετέρου δε για να μετατρέψουν τους ατυχείς πολίτες των χωρών αυτών σε μετανάστες άλλων χωρών, πάλι για εξυπηρέτηση των δικών τους οικονομικών συμφερόντων. Ας αναλογιστούμε ποιος έχει δίκιο. Ευχαριστώ πολύ.